Un sueño de medianoche del verano, cuando vio la lluvia. Me desperté un buen día y el mundo me pareció bello. Un sueño de medianoche del verano me tenía en su hechizo. Soñé que un viejo estuve sentado mirando la lluvia toda la noche. No podría dormir ni un instante como todas las gotas caían. No podría dormir ni un instante. Μόλις βγήκαμε από το εργοστάσιο της Ελέρ στη Γερμανία, πραγματικά η χαρά μου είναι μεγάλη και ένα δέος πραγματικά για αυτό το οποίο συνάντησα, γιατί μιλάω για αυτή την εταιρεία ένα χρόνο τώρα περίπου και μ' αξίωσε ο Θεός να έρθω εδώ να δω όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν. Είναι μια τέλεια γραμμή παραγωγής. Γυρίζω στην Ελλάδα τώρα με άλλη διάθεση, με άλλους στόχους, για να μεταφέρω και στους συνεργάτες και σε όλη την ομάδα αυτά τα οποία έχει ετοιμάσει η Ελέρ, καινοτόμα προϊόντα για να βγούμε έξω να κάνουμε τον κόσμο και τους ανθρώπους καλύτερους και πιο χαρούμενους. Здравейте от Германия, здравейте от завода Ела. Това е нещо огромно, нещо мащабно, трябва да сте тук и да го видите. Γεια σας, μόλις τελειώσαμε την περιήγηση στο εργοστάσιό μας. Τα συναισθήματα δεν είναι ούτε καν ανάμεικτα, δεν μπορώ καν να τα προσδιορίσω. Απίστευτη περηφάνεια, χαρά, τιμή που βρίσκομαι εδώ. Λύπη γιατί δεν είναι εδώ όλοι όσοι είναι στην Ελέρ και όσοι πρέπει να είναι. Αυτό το οποίο βρήκαμε εδώ είναι το μέλλον. Το μέλλον για το οποίο μιλάμε σε όλους και το οποίο εμείς το είδαμε και το kratάμε στα χέρια πλέον. Valentin Zugrabu, ne aflăm la sediul companiei Elher Health Beauty System din Germania, împreună cu grupul Biestar Uitas din Grecia. Am avut ocazia ieri să vedem toți pașii care parcurg aceste produse Elher. Astăzi vom urmări un seminar efectuat de domnul Thomas Hersen, director general Elher. Είμαστε στη δεύτερη μέρα. Εχθές γνωρίσαμε το εργοστάσιο, γνωρίσαμε τη γραμμή παραγωγής. Σήμερα όμως είναι μοναδική μέρα. Σήμερα ολοκληρώνεται ένας κύκλος. Ένας κύκλος με την επίσκεψη στο εργοστάσιο και την ομιλία του Thomas Hersen. Πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό στην ζωή και στην καριέρα ενός ανθρώπου να γνωρίσει έναν επιτυχημένο άνθρωπο. Έναν άνθρωπο που μιλάει πάρα πολύ απλά για την Ελέρ και για τη δική του πορεία. Ουσιαστικά το ταξίδι τώρα ξεκινά. Το ταξίδι με την Ελέρ τώρα ξεκινά. Μετά από το ταξίδι αυτό στο άλλο. Το ταξίδι αυτό για εμάς, για εμένα και τη σύζυγό μου, ξεκίνησε πριν από 2 χρόνια. Σήμερα είναι 8 Έκτου του 2013. Μόλις σήμερα έχουμε γενέθλια στην Ελέρ. Τα γιορτάζουμε με τον καλύτερο τρόπο και εύχομαι του χρόνου τέτοιο καιρό να είναι μαζί μας συνεργάτες για να απολαύσουν ακριβώς αυτό που απολαμβάνουμε και εμείς σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα, Ελέρ. Ευχαριστούμε. Το ταξίδι λοιπόν στη Γερμανία είναι μια απίστευτη εμπειρία ζωής. Φροντίστε να τη ζήσετε σύντομα. Γεια σας, τελείωσε εδώ το ταξίδι στη Γερμανία. Τα συναισθήματα τα οποία έχω είναι ανάμεικτα, είναι και θλίψη και χαρά. Θλίψη γιατί αφήνω πίσω την τεχνογνωσία, αφήνω πίσω το εργοστάσιο, τη μαμά εταιρεία, αλλά χαρά γιατί γυρνάω στην Ελλάδα να κάνουμε πράξη όλα αυτά τα οποία ακούσαμε όλοι μαζί, όλη η ομάδα με τους συνεργάτες και εύχομαι σε όλους να είναι εδώ του χρόνου μαζί μας. Το ταξίδι αυτό για μας είναι μια πλήρη φόρτιση της μπαταρίας. Πάμε να βγάλουμε τη δουλειά αυτή στην Αθήνα και να μοιραστούμε τη χαρά μας με τους συνεργάτες. Στο επόμενο ταξίδι όλοι εκεί. Ήταν τέλεια, τα λόγια είναι περιτά, είναι πολύ λίγα, δεν μπορούμε να πούμε ακριβώς το τι περάσαμε. Θα πρέπει σίγουρα να έρθετε και εσείς εδώ να το δείτε. Ελάτε!
o experiență de viață la sediul central Alert Health Business System din Germania. Здравейте от Германия. Приключи нашето пътуване с Елар. Карахме страхотно, уникално. Трябва да бъдете тук. Nauчихме много. Елате да видите. Περάσαμε 2 καταπληκτικές ημέρες με συνεργάτες πετυχημένους της ομάδας. Εμείς τα απολαύσαμε και του χρόνου ευχόμαστε να είμαστε ακόμα περισσότεροι. Γεια σας!